Με την ιδιότητα του Προέδρου του ομίλου του Sky, δεν είχε δηλαδή απλά καλεσμένο σε μια εκπομπή, και μιλάει για τα τουρκικά σύριαλ. Δείτε το, να το δουν και φίλοι τηλεθεατές, και ερχόμαστε. Με αηδιάζει η ελληνική τηλεόραση που είναι γεμάτη τουρκικά σύριαλ. Δεν αντιλαμβάνομαι γιατί αυτή η προβολή του σύγχρονου τρόπου ζωής στην Τουρκία τι σχέση έχει με εμάς και γιατί το βλέπουν με τέτοιο φανατισμό τόσοι πολλοί θεατές. Αλλά εκεί δεν υπήρξε καμία αντίδραση. Δηλαδή τι μας πείραξε εδώ, επειδή είπαμε κάποιες αλήθειες, ενώ αποδεχόμαστε την προπαγάνδα, αν θέλετε, μέσα από αυτό, του τρόπου ζωής. Αν αυτό δεν είναι προπαγάνδα, τι είναι? Που όλα τα κανάλια δείχνουν τουρκικά σύριαλ, αν είναι δυνατόν. Με αηδιάζει η ελληνική τηλεόραση που είναι γεμάτη τουρκικά σύριαλ. Λοιπόν, αυτά λέει ο κ. Αλαφούζος, το να αηδιάζει η ελληνική τηλεόραση που είναι γεμάτη τουρκικά σύριαλ. Που σήμερα έφερε τον Τούρκο και έχει εξαγριωθεί όλος ο κόσμος του Παναθηναϊκού, γιατί εκτουρκίζεται η ελληνική κοινωνία, ο πολιτισμός και η ενημέρωση. Και το Παναθηναϊκό είναι έτοιμος να πουληθεί. Δεν μιλάω μόνο για τον Παναθηναϊκό. Μιας και το λες, να δούμε τη φωτογραφία του νέου προπονητή. Πού είναι έτοιμος να πουληθεί ο Παναθηναϊκός στους Τούρκους? Εδώ είναι ο κύριος Φατίχ Τερίμ, αν το λέω καλά Κεμάλ, το όνομα. ο νέος Κεμάλ. Ο Κεμάλ του ποδοσφαίρου. Έτσι τον αποκαλούμε εμείς αύριο. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Δηλαδή εκτουρκίζουμε τι? Έχουμε αυτή τη στιγμή στις δύο μεγαλύτερες ομάδες στον Παναθηναϊκό. Ναι. Εγώ ξέχωρα ότι είμαι Παναθηναϊκός. Αφήστε ότι είμαι Παναθηναϊκός. Μπορούσα να είμαι και Παοκτζής και Αριανός και οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή τι τους φέρνουμε εδώ πέρα τους Τούρκους, να τους δώσουμε μεροκάματο? Στους συνταξιούχους Έλληνες προπονητές δεν υπάρχουνε? Εκτουρκίζεται και περνούν τα μηνύματα. Και μάλιστα ο Τερίμ πέρασε μήνυμα. Δεν είναι ότι εγώ έχω κάτι με τον άνθρωπο. Ποιο μήνυμα? Το μήνυμα ότι η θάλασσα είναι κοινή και δικιά μας και την απολαμβάνουμε και οι δύο. Γιατί ποια υπάρχει... θάλασσα ρε εμάς τώρα? Μισό λεπτό Στέφανε Χίο, και έρχομαι Άρη σε σένα, γιατί ο κύριος Τερίμ, Φατίχ Τερίμ, τον μαθαίνουμε και εμείς όσοι τώρα δεν είμαστε ποδοσφαιρόφιλοι. Ζητώ συγγνώμη, δεν είναι υποχρεωτικό να είμαστε όλοι ποδοσφαιρόφιλοι, αλλά τώρα μαθαίνουμε ότι στο παρελθόν υπήρξε στενότατος υποστηρικτής, στέλεχος εκεί, φίλος του Ερντογάν και του κόμματος εδώ, και με το σήμα εδώ των γκριζων λύκων. Αυτό είναι στην Γαλατασαράι, είναι εθνικιστής. Είναι βαρώνος στην τουρκική ποδοσφαιρική ομοσπονδία. Γκρίζος λύκος, παλιόπαιδο, και τον έφερε ο Αλαφούζος για να κάνει προπαγάνδα. Να περάσει τα μηνύματα του Ερντογάν. Όχι κύριε Λαφούζε, δεν θα σε αφήσει ο Παναθηναϊκός κόσμος. Εγώ θα είμαι μπροστά. Εγώ που την πονάω την ομάδα. Όπως και πολλοί Βάζελοι. Αλλά δεν έχει σημασία, μην το κάνουμε οπαδικό. Είμαστε φίλοι του υγιούς ποδοσφαίρου. Δεν μπορεί να φέρει τον Κεμάλ του ποδοσφαίρου στην Ελλάδα, τον Τερίμ Φατίχ Τερίμ, και να λέει αυτός που μοιραζόμαστε την κοινή θάλασσα. Περνάνε μηνύματα στο ποδόσφαιρο, στον πολιτισμό, στον αθλητισμό, στην κοινωνία. Οι Τούρκοι είναι φίλοι μας, είναι καλοί άνθρωποι. Και ήρθε αυτός ο κεμαλιστής, ο γκρίζος λύκος, στον Παναθηναϊκό, που τον έφερε ο Αλαφούζος. Αφού τούρκεψε το κανάλι του με τα τουρκοσύριαλ και με την τουρκική ενημέρωση και ψυχαγωγία, έχοντας και τον Αλή Ατζούν, ο οποίος είναι επενδυτής, για όσους δεν γνωρίζουν, Survivor και λοιπά προγράμματα, και βάζει λεφτά, τουρκικά κεφάλαια μέσα στο Sky για να τον εξαγοράσει. Μην ξεχνάμε ότι το Sky είναι ναυαρχίδα της Νέας Δημοκρατίας και του Μητσοτάκη, γιατί είναι η κοινή συναντήληψη, είναι η συναντήληψη. Πάμε μαζί χέρι-χέρι. Όχι κύριε, δεν πάμε χέρι-χέρι. Ζητήσατε συγγνώμη για τον ποντιακό ελληνισμό, ζητήσατε συγγνώμη για την Κύπρο που κατασφάξατε τους ανθρώπους, τους αγνοούμενους, τα ήμια, τους πιλότους μας που ρίξατε. Και πάνε να περάσουν την ελληνοτουρκική προσέγγιση. Είδα και ένα άλλο θέμα που δεν μου κάνει καλό να το αναφέρω, αλλά δεν μπορώ να μην το αναφέρω. Είδα ότι ο Παναθηναϊκός έδειξε τον Γιοβάνοβιτς και πήρε το Φατίχ Τερίμ. Δεν ασχολιόμαστε εδώ με το ποδόσφαιρο. Από εθνικής και πολιτικής άποψης το αναφέρω. Συγγνώμη, αυτοί που επέλεξαν το Φατίχ Τερίμ ξέρουν τι εστί Φατίχ Τερίμ? Για χτυπήστε να δείτε πιο πίσω. Μιλάμε, είναι ένας γκρίζος λύκος. Ένας πούρος Τούρκος εθνικιστής, βάρβαρος. Τι δουλειά έχει αυτός να έρθει στον Παναθηναϊκό? Ήδη υπάρχει η συνεργασία του επιχειρηματικού ομίλου του τηλεοπτικού με τον άλλο Τούρκο, ο οποίος και αυτός είναι κεμαλιστής. Τώρα μας φέρουν και τον γκρίζο λύκο για να δέσει το γλυκό. Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Ένας δεν βρέθηκε να πει, ο Κωστίδης,
Δεν έστειλε ένα μήνυμα στον εργοδότη, στον κύριο Αλαφούζο, να το πει: ρε, εσύ ποιον φέρνεις? Φέρες ένα κάθαρμα, ένα βάρβαρο κάθαρμα γκρίζο λύκο.